να υψωθεί προς η καρδιά. Σαν φλόγα αγάπης να υψωθεί ως τα ουρανιά. Σαν φλόγα αγάπης να υψωθεί προς η καρδιά. Αμήν. Τι ωραία, Ήθε να έσχιζες τους ουρανούς και να κατέβαινες. Να διαλυόντουσαν τα όρη, λέει, στην παρουσία σου. Αδερφοί, όλοι γευτήκαμε την παρουσία του Θεού. Και ειδικά τον πρώτο καιρό της πίστεώς μας. Χανόμασταν μέσα στην παρουσία του Θεού. Θα τολμήσω να πω ότι πάχυνε η καρδιά μου. Δεν είναι αυτό που ήμουν κάποτε. Δεν είμαι έτσι όπως ξεκίνησα. Τι να κάνουμε, να κρυφτώ τώρα? Από ποιον θα κρυφτώ? Γι' αυτό ήρθε πάλι ο Κύριος να σχίσει τους ουρανούς, αν και κατοικεί μέσα μας. Ευχαριστούμε τον Κύριο, και ό,τι υπάρχει μέσα μας να το διαλύσει η παρουσία Του, αδερφοί. Να φύγουν τα πάνω, να έρθει το πυρ, το Πνεύμα το Άγιο, και να κατακάψει όλα τα σκύβαλα, όλα τα σκουπίδια που μάζεψε η καρδιά μέσα, και δεν αφήνει τον Κύριο να εργαστεί το έργο αυτό το οποίο ξεκίνησε. Εμείς είμαστε, η καρδιά μας είναι ένα μεγάλο εμπόδιο για τον Θεό. Δεν μπορεί ο Θεός, αδερφοί, αν η καρδιά δεν παραδοθεί στα χέρια του Κυρίου, δεν μπορεί να εργαστεί ο Θεός. Εμποδίζουμε το έργο του Κυρίου. Εμείς, εγώ προσωπικά τον εαυτό μου να πω, γιατί μην μιλάω για άλλους. Εμποδίζεις, Γιάννη, το έργο του Θεού. Γιατί δεν λες να παραδώσεις όλη σου την καρδιά στον Κύριο. Να την πάρει ο Κύριος στα χέρια Του να την πλάσει. Και να μπορέσει να τη χρησιμοποιήσει. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Τρομερά πράγματα κάνει ο Θεός, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και όταν έρχεται η παρουσία του Θεού, μπαίνει τρόμος και φόβος μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Μπαίνει τέτοιος σεβασμός και τέτοια ευλάβεια μέσα στον άνθρωπο, που δεν μπορεί να σηκώσει το κεφάλι του. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Ήρθε ο Κύριος να μας επιστρέψει όλους μας την πρώτη αυτή αγάπη. Αδερφοί, σε αυτό τον πρώτο ζήλο να βάλει φωτιά ο Κύριος, ευχαριστούμε τον Θεό, να κάνει τα πόδια, όπως λέει, ως τον ελάφων. Να ανεβαίνουμε τα όρη, ευχαριστούμε τον Κύριο. Να γευόμαστε πραγματικά αυτό το έργο που έκανε πρώτα απ' όλα εμείς ο Θεός μέσα μας, αλλά και να εξωτερικεύεται το έργο αυτό που πέτυχε ο Θεός μέσα στην καρδιά του καθενός. Να φαίνεται. Λέμε ότι είμαστε φως του κόσμου, λέει ο Λόγος του Θεού. Κατά πόσο είμαι φως του κόσμου? Με διακρίνει ο κόσμος μέσα όταν περπατάω στον κόσμο ότι είμαι φως? Φαίνουμε ότι είμαι φως? Ή είμαι όμοιος με αυτούς και δεν καταλαβαίνουν οι άνθρωποι τίποτα? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό, αδερφοί μου, ο Κύριος θέλει να κάνει αυτό το έργο, ώστε πραγματικά να συστήσει την εκκλησία Του, γιατί είναι σκατός ο καιρός. Διανύουμε τους τελευταίους καιρούς. Θα κατέβει ο Κύριος να πάρει την εκκλησία Του και πρέπει η εκκλησία να ετοιμαστεί, πρέπει να αγιαστεί ο λαός. Πρέπει να παραδοθούμε στα χέρια του Κυρίου, αδερφοί. Αλλά έλα όμως που το ταύρος αυτός που είναι η καρδιά αντιστέκεται και δεν θέλει να πάει στο θυσιαστήριο, δες τον, λέει, από τα κέρατα και τράβηξε τον να. Τράβηξε τον. Με το ζόρι, ναι. Με το ζόρι πάω εκεί, με το ζόρι θα πάω στην προσευχή εκεί. Μα δεν θέλει, δεν θα την υποτάξω. Δαμάζω και δουλάω εγώ το σώμα μου, λέει. Εγώ θα το δαμάσω. Ποιος θα το δαμάσει άλλος? Ευχαριστούμε τον Κύριο. Να το πάω εκεί που θέλει ο Θεός, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γιατί θέλω να κάνω το θέλει. Πιστεύω ότι κανένας δεν είναι από εμάς εδώ μέσα ο οποίος δεν θέλει να πάει στον ουρανό. Από τη στιγμή που όλοι θέλουμε να πάμε στον ουρανό, πρέπει να μείνουμε και υπάκουα τέκνα του Θεού. Να υπακούσουμε κατά πάντα σε Αυτόν, αδερφοί. Για να αξιωθούμε να τερματίσουμε το δρόμο. Γιατί χωρίς υπακοή δεν υπάρχει τερματισμός. Να έχει δόξα το όνομα του Κυρίου μας. Να ανοίξω λίγο να διαβάσω. Πέρασε η ώρα μας, δεν έχουμε, αλλά τέλος πάντων να διαβάσω λίγο. Να διαβάσω από τον Τιμόθεο 1053 σελίδα.
1053, δεξιά στήλη επάνω. Το 8 εδάφιο είναι. Έχοντες δε διατροφάς και σκεπάσματα σαρκόμεθα εις ταύτα. Όσοι δε θέλουν να πλουτούσει πίπτουση εις πειρασμών και παγίδα και σε επιθυμίας πολλάς ανοήτους και βλαβεράς, ήτι δες βυθίζουσι τον άνθρωπο, τους ανθρώπους εις όλεθρον και εις απώλεια. Διότι ρίζα πάντων των κακών είναι η φιλαργυρία, την οποία την έσωρεγόμενοι απεπλανήθησαν από της πίστεως και διαπέρασαν εαυτούς με οδύνας πολλάς. Σύ όμως ο άνθρωπε του Θεού ταύτα φεύγε. Ζήτη δε δικαιοσύνη, ευσέβεια, πίστη, αγάπη, υπομονή, πραότητα. Αγωνίζου τον καλόν αγώνα της πίστεως, κράτη την αιώνια ζωή, εις την οποία και προσεκλήθης, και ομολόγησα στην καλήν ομολογία ενώπιον πολλών μαρτύρων. Σε παραγγέλω ενώπιον του Θεού και του ζωοποιούντος τα πάντα και του Ιησού Χριστού, του μαρτυρήσαντος ενώπιον του Ποντίου Πιλάτου την καλήν ομολογία, να φυλάξεις την εντολή αμόλυντων, άμεμπτων, μέχρι τις υπεφανίες του Κυρίου μου Ιησού Χριστού, την οποία εν της ορισμένης καιρής θέλει δείξει ο μακάριος και μόνος δεσπότης, ο βασιλεύς των βασιλευόντων και κύριος των κυριευόντων, ώστις μόνος έχει την αθανασία κατοικών φως απρόσιτο, εις τον οποίον ουδείς των ανθρώπων είδε ουδέ δύναται να είδει, εις τον οποίον έστω τιμή και κράτος αιώνιο. Αμήν. Να σταματήσουμε μέχρι εδώ. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Δόξα στον Θεό. Τι μας αναφέρει τώρα ο Λόγος του Θεού? Έχοντες, λέει, διατροφάς και σκεπάσματα ασαρκόμεθα εις ταύτα. Τι θέλει να μας πει εδώ? Ο άνθρωπος ο χριστιανός πρέπει να είναι λιτός. Δεν πρέπει να ζητάει πολλά πράγματα στη ζωή του. Δηλαδή να αρκέται σε αυτά που του χαρίζει ο Θεός. Να μην απλώνει τα μάτια του πάνω και περισσότερο από αυτό το οποίο έχει. Διότι δημιουργείται παγίδα και πρόσκομα μέσα στην ίδια την καρδιά. Να αρκεστώ σε αυτά τα οποία μου δίνει ο Θεός. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Και βλέπουμε τον Απόστολο Παύλο, αδερφοί, που μας τα γράφει αυτά, μας τα γράφει με επίγνωση αυτά τα λόγια δια Πνεύματος Αγίου. Και το λέει και στους Φιλιππισίους εκεί που διαβάζουμε, μας το αναφέρει. Και τι μας λέει? Ότι εγώ, λέει, είμαι αυτάρκης εις όσα, λέει, έχω. Όχι εις όσα δεν έχω. Δεν θα προσπαθήσω αυτά τα οποία δεν έχω να τα αποκτήσω για να γίνω αυτάρκης, όχι. Δεν θα προσπαθήσω να πλουτίσω για να είμαι αυτάρκης, όχι. Αλλά πρέπει να είμαι αυτάρκης σε αυτά που μου χαρίζει ο Θεός. Σε ευχαριστώ, Κύριε, για αυτά που με χαρίσεις και μου δίνεις καθημερινά. Μας λέει και στο Πατέρ ημών, τον άρτον, λέει, ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον. Δεν μπορούσε ο Θεός να πει, μα μας δώσεις και από αυτό, να μας δώσεις και εκείνο, να έχουμε και αυτό ανάγκη, έχουμε και εκείνο ανάγκη, έχουμε και πολλά ανάγκη. Όχι. Όχι. Μη μεριμνάτε πυρεμιδενός, λέει. Εμπαντή πράγματι φέρνετε, λέει, τα αιτήματά σας ενώπιον του Θεού με προσευχή και με τη δέηση και με ευχαριστία. Γιατί ο Κύριος είναι ο οποίος μεριμνάει για τα πάντα, αδερφοί. Και αυτό μας λέει, ζητείτε εσείς την Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού και όλα τα άλλα θα σας προσθεθούν. Γιατί? Γιατί γνωρίζει ο Κύριος την χρειά ημών. Ξέρει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Άρα λοιπόν πρέπει να προσέξω την καρδιά μου να μην απλώνεται έξω από τα όρια που με έχει βάλει ο Θεός. Να μην προσπαθώ να φέρχομαι σε τέτοια θέση, σε μια κατάσταση, ούτως ώστε, γιατί ξέρουμε πολύ καλά που μας λέει για τον πλούτο, ότι ο πλούτος είναι χλευαστής. Ο ίνος λέει είναι χλευαστής, αλλά ο πλούτος είναι αυτός ο οποίος πλανάει την καρδιά του ανθρώπου. Πλανάει την καρδιά του ανθρώπου. Λέει ο Δαβίδ, λέει, πλούτος αν ρέει, λέει, ενώπιον σου μπροστά σου, μην προσκολάς, λέει, την καρδιά σου, λέει, σε αυτό. Μην το προσκολάς. Μα εδώ μας αναφέρει πραγματικά για τον φυσικό πλούτο, αλλά δεν είναι αυτό το ζητούμενο, αδερφοί. Εμείς ποιον πλούτο πρέπει να επιζητούμε και ποιον πλούτο πρέπει να αγωνιζόμαστε να αποκτούμε? Όχι το χρυσάφι του κόσμου αυτού και τα πλούτη του κόσμου. Σε αυτά πρέπει να είμαστε αυτάρκεις.
Στα πλούτη όμως του ουρανού πρέπει να είμαστε αχόρταγοι, δεν πρέπει να χορταίνουμε, πρέπει να ζητούμε συνεχώς. Δεν πρέπει, εκεί πέρα ο Θεός δεν βάζει περιορισμό στα πλούτη του ουρανού. Δεν μας βάζει περιορισμό μέσα στο Λόγο του Θεού, ούτως ώστε θα διαβάσεις μία σελίδα, δεν θα διαβάσεις άλλο. Θα διαβάσεις ένα κεφάλαιο την ημέρα, δεν θα διαβάσεις άλλο. Όχι. Φάε τον πλούτο του ουρανού από να αποκτήσεις και να γεμίσει η καρδιά σου με πλούτο ουράνιο, ο οποίος λέει και ο Κύριος μας λέει, μη θησαυρίζετε θησαυρούς, λέει, επί της γης. Αλλά τι να κάνετε, θησαυρίστε θησαυρούς στον ουρανό. Γιατί αυτός ο θησαυρός είναι ο οποίος μένει στον ουρανό. Κανείς δεν μπορεί να στο κλέψει από εκεί. Ό,τι κοπιάζουμε και ό,τι εργαζόμαστε για το Λόγο του Θεού, για το Κύριο, αυτό θα παραμείνει στους αιώνας των αιώνων, αδερφοί. Θα το βρούμε αποτεταμιευμένο στους ουρανούς. Κανείς δεν μπορεί να στο κλέψει αυτό. Και θα είναι ο μισθός σου και ο μισθός μου την ημέρα εκείνη. Και μας συμφέρει λοιπόν να πλουτίζουμε στα ουράνια και να γεμίζουμε, ευχαριστούμε τον Θεό, ούτως ώστε να μην είμαστε πτωχοί στα πνευματικά. Πτωχοί στα υλικά μπορεί να είμαστε, δεν μας πειράζει αυτό, αδερφοί. Καλό μας κάνει. Το είμαστε πτωχοί στα υλικά, καλό μας κάνει. Χαμηλώνει την καρδιά μας, ταπεινώνεται η καρδιά. Για σκεφτείτε να είχαμε πλούτη υλικά. Θα ήμασταν εδώ σήμερα, τι λέτε? Εγώ λέω όχι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Οπωσδήποτε η καρδιά θα παρασυρνότανε, γιατί έχει αυτή τη τάση ο άνθρωπος να παρασύρεται. Να παρασύρεται από τον πλούτο τον επίγειο αυτόν. Και εδώ υπάρχει ένας ανεκτήμητος ουράνιος πλούτος, τον οποίον, ξέρετε, η καρδιά μας εύκολα, πολλές του ανθρώπου γενικά, δίνεται εύκολα στον πλούτο τον επίγειο. Πολύ δύσκολα θα δοθεί στον πλούτο τον ουράνιο όμως. Είναι απατηλή η καρδιά μας και σφόδρα διεφθαρμένη, λέει. Δεν θέλει να υποταχθεί. Κοιτάζει στο φαινόμενο, βλέπει το φαινόμενο. Δεν μπορεί να δει ότι το Πνεύμα του Άγιο να δώσει όραση τέτοια, ούτως ώστε να δει μέσα στα βάθη του Θεού, να δει τι πλούτος υπάρχει εκεί πέρα και τι περιμένει τον άνθρωπο την ημέρα εκείνη που θα πάει κοντά στον Κύριο. Δεν μπορεί να το διακρίνει αυτό, εάν ο άνθρωπος δεν έχει πνευματική όραση. Αλλά όμως αν έχει αυτή την όραση του Πνεύματος, καταφρονεί όλα αυτά, αδερφοί, τα επίγεια. Δεν το γεμίζουνε. Θέλει να γεμίσει από τα ουράνια. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Θέλει να γεμίσει από το Λόγο του Θεού, από το Ευαγγέλιο του Χριστού, το οποίο απεστάλλει από τον ουρανόν. Είναι ουράνιος λόγος, αδερφοί, το Ευαγγέλιο. Δόξα στον Κύριο. Και αυτό λοιπόν πολλοί πλανώνται μες στην καρδιά τους. Και ξέρετε, αυτό είναι το οποίο τον άνθρωπο τον παρασέρνει, είναι η απάτη του πλούτου και είναι και οι επιθυμίες των άλλων πραγμάτων, τα επίγεια αυτά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και ο άνθρωπος παρασέρνεται. Αλλά όμως ο πιστός, ο χριστιανός, πρέπει να έχει την επίγνωση του λόγου της αληθείας, αδερφοί. Και δεν πρέπει να αφήνω την καρδιά μου και να αφήνεις την καρδιά σου, ευχαριστούμε τον Θεό, να ξεφεύγει. Θυμηθείτε τον Ααρών πώς άφησε τον ολόκληρο λαό εκεί πέρα αχαλήνοτο. Αφήσω την καρδιά μου αχαλήνωτη και να με παρασύρω που θέλει εκείνη. Να με καταστρέψει. Δεν πρόκειται να φτάσω ποτέ. Αν όμως την δέσω, την δαμάσω και την βάλω μέσα στο Λόγο, μέσα στο θέλημα του Θεού, θα έχω έναν ωραίο και ευλογημένο τερματισμό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γιατί ο Λόγος είναι αυτός που θα με οδηγήσει στη Βασιλεία του Θεού. Όταν είμαι υπάκουος και εκτελώ το θέλημά Του. Γι' αυτό λοιπόν βλέπουμε, μας λέει να αρκούμεθα, λέει, σε αυτά τα οποία έχουμε. Και όσοι θέλουν να πλουτίσουν, λέει, πέφτουν σε πειρασμό και παγίδα και επιδημίες πολλές, ανόητες, λέει, και βλαβερές. Για σκέψου, να έχεις ένα εκατομμύρια τώρα, εδώ πέρα, ένα τέτοιο πλούτο εδώ πέρα. Πόσες επιθυμίες θα σου φέρει μέσα στην καρδιά αυτός ο πλούτος. Πόσες επιδιώξεις θα θέλεις, πόσα πράγματα θα θέλεις να κάνεις όταν έχεις αυτόν τον επίγειο πλούτο. Όταν έχεις όμως τον πλούτο του ουρανού μες στην καρδιά, τότε θα θέλεις να κάνεις πράγματα ευάρεστα στον Κύριο. Τότε θα θέλεις να κάνεις το θέλημα του Θεού. Είναι μέγας πλούτος, λέει η ευσέβεια μεταυταρκείας. Θα θες να είσαι πιο ευσεβής, πιο ευλαβής ενώπιον του Κυρίου. Θα θες να ευαρεστείς ακόμα περισσότερο τον Κύριο.
Θα θες να βαδίσεις ακόμα περισσότερο πιο ενωμένος μαζί με τον Κύριο. Όλα αυτά είναι πλούτη τα οποία ο άνθρωπος θα τα απολαύσει στον ουρανό, αδερφοί. Μη βλέπουμε τα επίγεια εδώ, τα φαινόμενα, ευχαριστούμε τον Θεό και είμαστε ως τυφλοί πνευματικά και δεν μπορούμε να δούμε μέσα στη Βασιλεία του Θεού τι μας έχει ετοιμασμένο ο Κύριος για την ημέρα εκείνη και μας πλανάει ο εχθρός της ψυχής με τα πλούτη αυτά που βλέπουμε του κόσμου, με το χρυσάφι που γυαλίζει του κόσμου αυτού και μας κοροϊδεύει ο εχθρός της ψυχής. Δόξα στον Θεό. Ευχαριστούμε τον Κύριο. Γι' αυτό λοιπόν η καρδία μας να είναι προσκολλημένη, αδερφοί, εκεί που είναι ο Κύριος. Γι' αυτό λοιπόν μας λέει ότι η ρίζα πάντων των κακών η φιλαργυρία, την οποία την έσουν ορεχθήκαν, οι ορεγόμενοι, επλανήθησαν, λέει, από την πίστη. Να λοιπόν άλλο ένα στοιχείο που μπορεί να σε κάνει ο πλούτος αυτός. Θα σε αποπλανήσει από την πίστη. Θα είσαι στην πίστη, δεν μπορείς να είσαι. Ευχαριστούμε τον Θεό. Θα μου πείτε τώρα, υπάρχουν και άνθρωποι πλούσιοι. Ναι, υπάρχουν, διότι ο Θεός δίνει και τον πλούτο, όπως μας λέει παρακάτω που να διαβάσουμε. Αλλά όμως γιατί τον δίνει όμως τον πιστό? Για να κάνει έργα αγαθά και να αποκτήσει μισθό στον ουρανό. Μας αναφέρει παρακάτω. Ευχαριστούμε τον Θεό. Πολλά μπορούμε με τη χάρη να πούμε, αλλά ευχαριστούμε τον Θεό ότι μας δίνει αυτή τη σοφία και τη νόηση, πιστεύω ο Θεός σε όλους μας, αδερφοί, να μπορούμε να διαχειριστούμε όλα αυτά που μας δίνει ο Κύριος σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Είτε είναι υλικά, είτε είναι πνευματικά. Ευχαριστούμε τον Θεό. Κύριος να μας ευλογεί. Αμήν.